Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λέγομαι Γρηγόρης Γεβανόφ και είμαι ο ακαδημαϊκός διευθυντής του προγράμματος DIT, The Management of Business, Innovation and Technology. Εκ μέρους του AAT, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που βρίσκεστε σήμερα εδώ στην τελετή αποφοίτησής μας. Ένα πρωτοποριακό αλλά και καινοτόμο πρόγραμμα στη σύλληψή του, δομή και εκτέλεσή του, το MBIT έχει σαν κύριο σκοπό να συμβάλλει στην αύξηση της καινοτομίας και βελτιστοποίηση της επιχειρηματικότητας, αποτελώντας ένα σημαντικό κρίκο μεταξύ του Πανεπιστημίου και της παγκόσμιας αγοράς υψηλής τεχνολογίας. Στόχος του MBIT είναι να προσφέρει στους φοιτητές του το απαραίτητο υπόβαθρο και προσόντα για να έχουν μια επιτυχή καριέρα στο διεθνή στίβο της παγκόσμιας αγοράς του τηλεπικοινωνιών και πληροφορικής, το γνωστό σαν ICT, Information and Communication Technologies. Οι φοιτητές μας προέρχονται από την Ελλάδα και έναν αριθμό άλλων χωρών που περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων την Ιορδανία, την Αρμενία, Μπαγκλαντές, Ρουμανία και Αλβανία. Είναι κατά 90% επαγγελματίες και στελέχη με μακρόχρονη καριέρα στον χώρο του ICT. Παράλληλα όμως, η ποιότητα του προγράμματος αναγνωρίζεται και από ιδρύματα του εκπαιδευτικού χώρου. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε επαφές με ευρωπαϊκά πανεπιστήμια, τα οποία επιθυμούν να συνάψουν μια στρατηγική συνεργασία με το AAT στα πλαίσια του MBIT. Κυρίες και κύριοι, ο πρίτανης του AAT, καθηγητής κ. Χρήστος Χαλκιάς. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Και κυρίως πρέπει να ευχαριστήσω τα παιδιά που τελειώσανε. Και ξέρω πόσο καλά τελειώσανε. Και να παρακαλέσω και το μαθητή μου που είχα εδώ πέρα, που είπε ένα σωρό πράγματα για μένα, τα οποία τα θεωρώ υπερβολικά. Και είμαι πολύ ευτυχής που βλέπω και τον Πέτρο απέναντι μου. Πέτρο, σε ευχαριστώ που ήρθες. Σε ευχαριστώ πάλι. Καλησπέρα σε από μένα και καλώς ήρθατε στο AAT. Και θα ήθελα να το κάνω αυτό γιατί πραγματικά είναι μια πολύ σημαντική στιγμή για το AAT σήμερα. Και ύστερα από τα λόγια του πρίτανου του κ. Χαλκιά, νομίζω ότι θα έχει σημασία να αναφερθούμε στην κουλτούρα της καινοτομίας και στο κουράγιο της καινοτομίας. Το Ινστιτούτο Τεχνολογίας, όπως ξέρετε, λειτουργεί εδώ και 6 χρόνια και έχει άρα 613 αποφύτους. Αυτό είναι μια απόφαση του ομίλου Συντρακόμ, η οποία σίγουρα δεν είναι αυτονόητη. Σήμερα στο πλαίσιο στο οποίο λειτουργεί η ανώτατη εκπαίδευση στη χώρα μας. Παρ' όλα αυτά, πριν από 6 χρόνια ξεκίνησε το AIT με σκοπό τότε να παρέχει καθαρά τεχνικές και μάλιστα ελοδάτου επίπεδου σπουδές στον τομέα του ICT. Θα έλεγα ότι έχει σημασία να αναφερθούμε στη στιγμή της σύλληψης του MBIT, γιατί αυτό δείχνει μια ακόμα καινοτομία. Ήταν, νομίζω, προφανές σε όλους μας που είχαμε λίγο ασχοληθεί ότι μέσα από τα εξαιρετικά πτυχία του MSIN και του MSITT, πολύ ειδικευμένα στον χώρο του ICT, όπως όμως και σε άλλα σχολεία, δεν ήταν εμφανές ότι δεν καλύπτεται ο χώρος μεταξύ της τεχνικής κατάρτισης και της επιχειρηματικής διοίκησης, του business administration. Και ελήφθη η απόφαση και σχεδιάστηκε το πρόγραμμα το οποίο θα γεφύρωνε αυτούς τους δύο κόσμους. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Βασίλης Τραπεζάνογλου. Σύμβουλος διοίκησης στη Eurobank για θέματα πληροφορικής και e-business. Καλησπέρα σας. Κύριε Κόκαλη, κύριε Πρίτανη, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί πτυχιούχοι, θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν το Athens Information Technology, τη διοίκησή του, για την πολύ σημαντική τιμή που μου κάνει να απευθώ απόψε σε εσάς και ειδικότερα στους νέους πτυχιούχους μας σε μια πολύ σημαντική στιγμή της καριέρας τους. Γι' αυτό
πρέπει να κατανοήσουμε καλύτερα ποιο είναι το καινούριο περιβάλλον μες στο οποίο δρούμε και άρα και ποια είναι τα στοιχεία που μπορούν να κάνουν πιο ανταγωνιστικές πλέον τις επιχειρήσεις. Σε ένα πολύ σημαντικό βιβλίο του Τζέρεμι Ρίφκιν που γύρω πριν 10 χρόνια περίπου δημοσιεύθηκε στη νέα εποχή της πρόσβασης, υπάρχουν κάποιες διαπιστώσεις που τις βλέπουμε πλέον να εξελίσσονται πολύ ραγδαία στην εποχή μας. Ειδικότερα τονίζει ότι ο κόσμος πλέον δεν θα ενδιαφέρεται τόσο για την απόκτηση αγαθών, αλλά για τη χρήση των αγαθών. Και ειδικότερα πολλά προϊόντα πλέον θα γίνονται πλατφόρμες για να μας προσφερθούν υπηρεσίες ποικίλης μορφής. Χαρακτηριστική περίπτωση είναι το κινητό τηλέφωνο, που οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας μας το δίνουν δωρεάν για να χρησιμοποιήσουν αυτό σαν πλατφόρμα για υπηρεσίες τηλεφωνίας, ενημέρωσης, συναλλαγών τραπεζικών, διασκέδασης και πολλές άλλες που σταδιακά θα βγαίνουν. Αλλά ας αφήσουμε και τους ίδιους τους φοιτητές να μιλήσουν λίγο για να μας πούνε τις εμπειρίες τους. Θα παρακαλούσα τη δεσποινίδα Μαριλένα Κολιαβασίλη, σαν εκπρόσωπο των φοιτητών μας, να μας μεταφέρει τις εμπειρίες τους από το πρόγραμμα. Μαριλένα. Επίτιμοι καλεσμένοι, διοικητικό προσωπικό και καθηγητές του ΑΕΤ, συγγενείς, φίλοι και μέλη της τάξης MBIT. Είναι όντως τιμή για μένα να στέκομαι μπροστά σας και να εκφράζω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου για την σπουδαιότητα αυτής της μέρας. Αυτή η δυναμική εμπειρία που βιώσαμε σε αυτούς τους χώρους μας διαμόρφωσε με τρόπους που δεν έχουμε διαπιστώσει ακόμα και μας έδωσε άλλο ένα ισχυρό εφόδιο για να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο εκεί έξω. Ακόμα και στο μέλλον θα αναπολούμε αυτή τη στιγμή της απονομής των πτυχίων. Θα θυμόμαστε ότι νιώθαμε περήφανοι για αυτό το επίτευγμά μας, καθώς επίσης που χαιρόμασταν αυτή τη στιγμή με τα αγαπημένα μας πρόσωπα.